Για να ανοίξουμε λογαριασμό στην Interactive Brokers, πηγαίνουμε στο www.interactivebrokers.com, Open account, πάνω δεξιά γωνία, Trader or Investor, Individual accounts, είμαστε μεμονωμένοι χρήστες, Start application. Περνάμε στην αρχική εγγραφή μας στο σύστημα, καταχωρούμε το mail επικοινωνίας μας, και από κάτω το επιθυμητό username και password. Το password, όπως βλέπουμε, θα πρέπει να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις του συστήματος. Κάνουμε confirm, χώρα διαμονής, επιλέγουμε Ελλάδα. Continue. Ήδη μας έχει σταλεί στο mailbox ένα μήνυμα από την Interactive Brokers, επομένως μεταφερόμαστε στα μηνύματά μας, ανοίγουμε και κάνουμε κλικ στο Verify Account. Μεταφερόμαστε ξανά στην πλατφόρμα της IB. Θα πρέπει να κάνουμε εισαγωγή στο σύστημα, επομένως συμπληρώνουμε σωστά το username και το password που έχουμε καταχωρήσει στο προηγούμενο βήμα, login. Και ξεκινάμε με την αναλυτική καταγραφή των στοιχείων μας. Προσωπικά στοιχεία, όνομα, επίθετο, ημερομηνία γέννησης, επιλέγεται όπως βλέπετε στο βίντεο με τα βελάκια, φύλο, οικογενειακή κατάσταση και αριθμός παιδιών. Αν δεν υπάρχουν επιλέγουμε 0, κατεβαίνουμε κάτω. Στη διεύθυνση θα πρέπει να συμπληρώσουμε την πραγματική μας διεύθυνση, καθώς στη συνέχεια θα μας ζητηθεί αποδεικτικό έγγραφο. Επομένως, χώρα Ελλάδα, διεύθυνση, πόλη, νομός. Σκρολάρουμε να βρούμε το νομό μας, ταχυδρομικός κώδικας. Οι 3 ερωτήσεις από κάτω μας βρίσκουν σύμφωνους, επομένως προχωράμε. Τηλέφωνο επικοινωνίας, εμείς θα δώσουμε ένα σταθερό. Χώρα και το νούμερο. Μπορούμε να προσθέσουμε και επιπλέον τηλέφωνο, το αφήνουμε εμείς προς το παρόν ως έχει. Tax residency, χώρα Ελλάδα, το αφημί μας. Προχωράμε. Identification, διαλέγουμε ένα, θα βάλουμε ταυτότητα. Τον αριθμό της ταυτότητας. Θυμηθείτε ότι η ταυτότητα θα μας ζητηθεί και στην επόμενη και στα επόμενα βήματα. Employment. Επιλέγουμε ένα από τη λίστα. Εμείς θα βάλουμε αυτοαπασχολούμενοι, self-employed. Ανοίγει μία λίστα επιλογών. Employer είναι απαραίτητο. Για εργοδότη θα βάλουμε το όνομά μας. Nature of business, κλικάρουμε. Επιλέγουμε ένα από αυτά που έχει στη λίστα. Βάζουμε accounting. Occupation. Θα πρέπει να πληκτρολογήσετε την απασχόλησή σας. Εμείς θα βάλουμε πάλι accounting. Χώρα, παρακάτω. Ελλάδα. Οδός.
Βάζουμε ξανά την οδό μας. Πόλη. Νομός. Και ταχυδρομικός κώδικας. Αν υπάρχει κάποιο επιπλέον εισόδημα, θα πρέπει στην παρακάτω ερώτηση να συμπληρώσουμε yes. Εμείς στη συνέχεια θα το αφήσουμε no, όσο έχει. Και κατεβαίνουμε. Τύπος λογαριασμού. Έχει margin. Cash margin, portfolio margin. Επιλέγουμε εμείς το margin. Ερωτήσεις ασφαλείας. Είναι οι γνωστές ερωτήσεις ασφαλείας, οι οποίες χρησιμοποιούνται για την ταυτοποίηση των στοιχείων μας. Καλό θα είναι να επιλέξουμε τις τρεις, τις οποίες θα τις θυμόμαστε πιο εύκολα. Και ακόμα καλύτερο, αν τις καταγράψουμε μαζί με το username και το password. Επομένως, διαλέγουμε από την πληθώρα των ερωτήσεων που υπάρχει μία από τις ερωτήσεις που θα θέλουμε να υποβάλουμε στον εαυτό μας και να απαντήσουμε. Συνήθως αυτές οι ερωτήσεις είναι πιο προσωπικές, γι' αυτό και είναι εύκολη στην απομνημόνευση. Θα μας ζητηθούν αν θέλουμε να αλλάξουμε ίσως το password ή σε κάποια τηλεφωνική επικοινωνία με την IB. Continue. Ρυθμιστικές πληροφορίες. Εδώ δηλώνουμε ότι δεν είμαστε επαγγελματίες και ότι δεν κατέχουμε ποσοστό πάνω από 10% σε κάποια εταιρεία trading. Συνεχίζουμε με την καθαρή θέση. Επιλέγουμε 100 με 200.000. Ρευστοποιήσιμη 100 με 200.000 επίσης. Ετήσιο εισόδημα 100 με 250.000 θα βάλουμε εμείς. Κατεβαίνουμε. Επενδυτική στόχη. Θα επιλέξουμε growth, hedging και trading profits αν θέλουμε να πετύχουμε μεγαλύτερη μόχλευση. Επενδυτική εμπειρία. Τα προϊόντα τα οποία θα θέλαμε να χρησιμοποιήσουμε. Πάνω από 10 χρόνια. Πάνω από 100 trades το χρόνο. Και extensive στην περίπτωσή μας. Θα επιλέξουμε επιπλέον forex. Χρόνια trading πάνω από 10. Trade το χρόνο πάνω από 100. Γνώσεις εκτεταμένες. Πολύ ωραία. Σκρολάρουμε. Χώρες στις οποίες θα θέλαμε να κάνουμε trading. Και στις τρεις επίρους θα πατήσουμε το κουμπί All. Αυτό βέβαια μπορεί να αλλάξει και σε επόμενο βήμα. Κατεβαίνουμε, click, continue. Φόρμα W8. Τη φόρμα αυτή τη χρησιμοποιούμε σε περίπτωση που είμαστε φορολογούμενοι στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αν δεν είμαστε, κατεβαίνουμε κάτω. Όπως βλέπουμε έχουν συμπληρωθεί αυτόματα τα στοιχεία που έχουμε δώσει στο σύστημα. Ημερομηνία γέννησης, διεύθυνση, όνομα. Τσεκάρουμε τα στοιχεία μας. Κατεβαίνουμε. Part 2. Συμπληρώνουμε τη χώρα στην οποία φορολογούμαστε, Ελλάδα. Part 3, Certification. Θα πρέπει να συμφωνήσουμε και στα δύο αν θέλουμε να συνεχίσουμε στην εγγραφή μας. Οπότε κατεβαίνουμε και άλλο κάτω. Signature, ηλεκτρονική υπογραφή. I agree.
Γενικές συμφωνίες, 4 προεπιλεγμένα agree σε αυτή τη σελίδα. Τα αφήνουμε όσο έχει για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε στην εγγραφή μας στο σύστημα. Ηλεκτρονική υπογραφή πάλι εδώ από κάτω, με το username, το account title και την ημερομηνία. Continue. Μεταφορά κεφαλαίου. Αυτή η κίνηση θα μπορέσει να ολοκληρωθεί και αργότερα, επομένως προς το παρόν θα κάνουμε skip για να μεταφερθούμε στην επόμενη σελίδα. Και εδώ είναι αυτό που σας έλεγα προηγουμένως. Η AB ζητάει κάποια έγγραφα ταυτοποίηση των στοιχείων μας. Εμείς θα επιλέξουμε να τους στείλουμε από διαβατήριο, ταυτότητα και δίπλωμα οδήγησης στην ταυτότητα. Και επίσης θα πρέπει να ανεβάσουμε και την μπροστινή και την πίσω όψη όπως βλέπετε. Επομένως καλό θα ήταν πριν ξεκινήσουμε την όλη διαδικασία να έχουμε σκανάρει την ταυτότητά μας και το αποδεικτικό διεύθυνσης που θα μας ζητηθεί μετά και να είναι αρκετά ευδιάκριτα και ευανάγνωστα. Επομένως τα ανεβάζουμε, θα επιλέξουμε να κάνουμε upload. Αποδεικτικό διεύθυνσης. Υπάρχει πληθώρα επιλογών στο τι έγγραφο θα θέλουμε να ανεβάσουμε. Επιλέγουμε εμείς ένα λογαριασμό πληρωμής, στον οποίο αναγράφεται το όνομα, το επώνυμό μας και η διεύθυνση στην οποία διαμένουμε. Μπροστινή και πίσω όψη ξανά, upload. Κατεβαίνουμε, κλικ στο continue. Market Data Subscriber Status. Αυτό αναφέρει για το status του επενδυτή. Εμείς είμαστε non-professional. Ανοίγουν 2 προεπιλεγμένες απαντήσεις. Agree και στα 2. Continue. Θα επιλέξουμε παγκόσμιο, global, pod booster όπως έχει και continue στην επόμενη σελίδα. Γνωστοποιήσεις ρίσκου, 6 προεπιλεγμένα agree. Τα αφήνουμε όσο έχει για να μπορέσουμε να κάνουμε την εγγραφή μας. Κατεβαίνουμε, ηλεκτρονική υπογραφή και continue. Ασφαλή σύνδεση στο σύστημα, αν θέλουμε να κάνουμε κάποιες περαιτέρω ρυθμίσεις ασφάλειας. Εμείς θα το αφήσουμε όσο έχει και θα πατήσουμε continue και εδώ. Και βλέπουμε ότι το αίτημά μας είναι εν αναμονή. Σε 2 εργάσιμες ημέρες η Interactive Brokers θα έχει επεξεργαστεί τα στοιχεία μας και θα μας έχει στείλει ένα mail επιβεβαίωση ότι έχει ανοίξει ο λογαριασμό μας. Καλό άνοιγμα με το λογαριασμό σας και